Και τώρα θα πάμε στη Λάρισα και θα πάμε στο Λύκειο Ελληνίδων να συναντήσουμε τη Μίνα Μαυρογιάννη. Λύκειο Ελληνίδων όταν λέμε, μιλάμε για υπέροχες στολές, για πάρα πολύ ωραίες εκδηλώσεις, δεν λείπουν ποτέ από εθνικές επετείους. Μίνα, καλησπέρα, χρόνια πολλά και σε εσένα και σε όλο τον κόσμο εκεί. Καλό μεσημέρι, χρόνια πολλά Κατερίνα, κυρίες και κύριοι, και πραγματικά για μια ακόμη φορά απέσπασαν το πιο θερμό χειροκρότημα. Απέσπασε η αντιπροσωπεία του Λυκείου Ελληνίδων, η οποία συμμετείχε στην παρέλαση για την εθνική μας επέτειο. Τι να πω εγώ για το Λύκειο Ελληνίδων, να πω μόνο ότι είναι το καμάρι της περιοχής, το καμάρι το οποίο μεταφέρει τη λαϊκή παράδοση στα πέρατα της γης. Αυτό μόνο θα πω. Έχω μαζί μου λοιπόν την αντιπροσωπεία, να πω το συγκρότημα, το οποίο παρέλασε σήμερα υπό τις οδηγίες και υπό το πρόσταγμα του καλλιτεχνικού διευθυντή, του κυρίου Τσιπλακούλη, ο οποίος είναι δίπλα μου και θα μου εξηγήσει, Κατερίνα, και θα μας εξηγήσει ποια φορεσιά φορούν εδώ τα μέλη του συγκροτήματος και για ποιον λόγο επιλέχθηκε αυτή η φορεσιά. Γιατί από τη Λάρισα θα σας στείλουμε νησιώτικο αέρα. Η στολή που φορούν τα μέλη της αντιπροσωπείας είναι νησιώτικη, είναι κερκυραϊκή, έτσι δεν είναι? Ναι, είναι από Κέρκυρα και ο λόγος που επιλέξαμε στην παρέλαση να φορέσουμε την Κέρκυρα είναι γιατί πριν από 160 χρόνια, το 1864, είχαμε την ένωση των Επτανήσεων με την Ελλάδα. Έτσι λοιπόν, εμείς τιμούμε την ιστορική μνήμη. Έτσι το Λύκειο Ελληνίδων δεν ασχολείται μόνο με χορούς, φορεσιές κλπ. Αλλά τιμούμε την ιστορική μνήμη και βέβαια θέλω να πω ότι σήμερα ξέρουμε ότι είναι η εορτή της Παλαιγεννησίας αλλά και της Θεοτόκου. Έτσι χρόνια πολλά σε όλη την Ελλάδα, σε όλο τον ελληνισμό. Κατερίνα, όσο λάμψη βλέπεις αυτές τις φορεσιές, άλλη τόση λάμψη υπάρχει και πίσω, Κατερίνα. Αν δεις, υπάρχει μια βιτρίνα με όλα τα μνημεία, με όλα τα βραβεία από τις διακρίσεις και από τις συμμετοχές σε παγκόσμιο επίπεδο. Όμως, θα ήθελες λίγο να εξηγήσουμε τη φορεσιά, να δώσουμε το λόγο λίγο, να δούμε τι φορεσιές είναι αυτές οι χρυσοπίκλητες. Είναι πάρα πολύ όμορφη, προσεγμένη και φαντάζομαι Ελάτε, κύριε Τσιπλακούλη, και εσείς ελάτε. Λοιπόν, έτσι, για να δούμε. Κοίταξε. Από πού να ξεκινήσω? Έτσι λοιπόν, είναι κερκυραϊκή φορεσιά. Είναι κερκυραϊκή φορεσιά. Αποτελείται από διάφορα κομμάτια τα οποία φορούμε. Έχει το γυλαίκο, το χρυσοκέντητο που είναι βελούδινο. Έχει αυτά εδώ το κεντημένο το μπούστο, τα κοσμήματα, την ποδιά. Από μέσα έχει και άλλο κόκκινο και άλλο γυλαίκο. Το καπέλο βέβαια είναι πολύ χαρακτηριστικό. Ναι, της κερκυραϊκής. Οι κορδέλες εδώ στο πλάι είναι και αυτές χαρακτηριστικές της περιοχής της φορεσιάς. Τι άλλο να σας πω, έχει και παπούτσια με φιόγκο, επιρροές από την Δύση, καθαρά. Και φοράμε και κάλτσες, οι οποίες δεν φαίνονται γιατί είναι και το καλσόν λευκό από κάτω και δεν ξεχωρίζουν τόσο, αλλά ωστόσο υπάρχουν. Πάντως είναι πολύ εντυπωσιακή στη φορεσιά. Έχει ιδιαίτερη εμφάνιση. Η Κατερίνα μου είχε πει σε επικοινωνία που είχαμε νωρίτερα, πόση ώρα αλήθεια κάνουν να ετοιμαστούν για μία παράσταση, είτε για να φορέσετε αυτή τη φορεσιά είτε οποιαδήποτε άλλη? Κοιτάξτε να δείτε, θέλει χρόνο γιατί πρέπει να γίνουν όλα με λεπτομέρεια, ώστε να είναι η απόδοση των φορεσιών να είναι πιστή, να μην γίνουν λάθη, ας πούμε, στην παρουσίαση της φορεσιάς. Το καλό με το Λύκειο Ελληνίδων εδώ της Λάρισας και όλων των Λυκείων βέβαια είναι ότι έχουμε μια πάρα πολύ καλή και άξια ομάδα γυναικών εθελοντριών, οι οποίες είναι μαζί μας και μας βοηθούν και μας δίνουν και μας προσέχουν και είναι μαζί μας και κατά τη διάρκεια των εκδηλώσεων και πριν. Και είναι και εκείνες οι οποίες φροντίζουν να είναι άρτιες οι φορεσιές, να είναι καθαρές, να είναι φροντισμένες. Να μην λείπει τίποτα. Κύριε Τσιπλακούλη, να πούμε ότι στο Λύκειο Ελληνίδων υπάρχουν αυθεντικές φορεσιές, έτσι, και παραδοσιακά κοσμήματα και από πολλές περιοχές. Ναι, έχουμε αυθεντικές φορεσιές και άλλες βέβαια πιστά αντίγραφα. Αλλά όλα τα Λύκεια Ελληνίδων πιστεύουμε ότι η φορεσιά θα πρέπει να έχει έτσι, να πλησιάζει προς το αυθεντικό, να υπάρχει μια ποιότητα, και νομίζω ότι όλα τα Λύκεια Ελληνίδων είναι προς αυτή την κατεύθυνση. Και διατηρούν χρόνια την παράδοση με άψογο τρόπο.
Αντρική φορεσιά. Και η αντρική. Έτσι. Κατερίνα μου, μάλλον θα σας χαιρετήσουμε χορευτικά, θα μας δώσετε λίγο χρόνο. Αφού εξηγήσουμε εδώ τη φορεσιά την αντρική και ο κύριος Τσιπλακούλης θα φροντίσει για να αποχαιρετήσουμε μουσικά τους τηλεθεατές μας. Λοιπόν, για να δούμε και την αντρική φορεσιά. Είναι αντρική φορεσιά, όπως επίσης, έλα Μάρια, είναι και ο Μάριος. Έχουμε και δύο κερκυραίους, έτσι. Τέλεια. Πάρα πολύ ωραία. Άντρες. Μίνα. Να ολοκληρώσουμε, γιατί είμαστε σίγουροι ότι κάτι ετοιμάσατε τώρα. Λύκειο Ελληνίδων, εκεί δεν μπορεί να μην κλείσουμε με χορό. Ετοιμάσαμε και ευχαριστώ πάρα πολύ. Να βάλουμε τη μουσική, κύριε Τσιπλακούλη. Ωραία. Τους ευχαριστώ πάρα πολύ γιατί τους ευνηδίασα, Κατερίνα. Πάρα πολύ. Με χορό θα σας χαιρετήσουμε, λοιπόν. Εσείς δηλαδή θα μας χαιρετήσετε με χορό. Λοιπόν, εμείς θα σας απολαύσουμε. Έτσι, για να τους δούμε, λοιπόν. Ελάτε, ελάτε. Πολύ ωραία, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ.